Μέρη, έχεις 2 λεπτά για να βαφτείς χωρίς να βλέπεις σε καθρέφτη. Πιστεύεις το έχεις? Όχι. Έχεις μπροστά σου όλα τα προϊόντα και τα πινέλα. Ήρθε η ώρα να ξεκινήσει ο χρόνος. 3, 2, 1, φύγαμε. Μέρη, μετράει ο χρόνος. Το ξέρω. Α, σε βλέπω χαλαρή γι' αυτό. Ξέρω. Τι κάνεις τώρα? Τώρα βάζω foundation, αλλά πού με ξέρετε εσείς οι άντρες τι. Μόνο να βάζουμε τέτοια challenge, ξέρουμε. Έτσι ακριβώς. Τουλάχιστον να σου πω κάτι, ένα καλό foundation δεν πρόκειται ποτέ να σε προδώσει. Ενώ ο άντρας, Θα ήθελα να ξέρω πού θα πας με το make-up που θα φτιάξεις. ελπίζω να μπορώ να πάω παντού. Χρόνο δεν έχεις, 1 και 20 έφτασες. Ωραία. Για ένα Τέλεια. προϊόν. Μη με αγχώνεις. Τώρα τι κάνεις? Τώρα βάζω ρούζ. Αφού δεν με κάνεις να χαμογελάσω, εσύ πρέπει κάπως να βρω τη λάμψη μου. Θα έλεγα να βιαστείς. Βιάζομαι και χαίρομαι. Σε βλέπω να βάφεις Λοιπόν, έτσι από εδώ και τέλεια. πέρα. Να σου πω κάτι. Είναι η απόδειξη ότι οι γυναίκες πραγματικά μπορούμε να τα κάνουμε όλα. Θέλω να δεις το αποτέλεσμα για να το κρίνεις αυτό μετά. Έβαλα και τη μάσκαρα, έτσι. 30 δευτερόλεπτα. Τι άλλο έχεις? 20 δευτερόλεπτα. Τι άλλο έχω. Τι άλλο έχω. Νεύρα, επειδή μου βάζει τέτοια challenge, αλλά τέλος πάντων. Αυτό τι είναι? Αυτό είναι contour. Άμα φιλοτιμηθεί ο καιρός και ποτέ κάνει ήλιο. Τέλος χρόνου. Τέλεια. Είσαι έτοιμη για το αποτέλεσμα? Για να δούμε. Σου φέρνω εδώ το μαγικό καθρέφτη. Ρε, είναι πολύ ωραία. Να σου πω κάτι. Δεν περίμενα τίποτα λιγότερο. Με Golden Rose βάφτηκα. Τελικά πού θα πας? Θα πάω ραντεβού.